αυτό. Κατσουλαμάς. Χορεύει Κατσουλαμάς, είναι και επιτραπέζιο. Σενελέρ. Κατά του λέτε Σενελέρ, Σενελέρ, ηλέχου Σενελέρ, έτσι τα κέρδεση, ελεύει Σενελέρ. Δηλαδή, χρόνια και χρόνια να πάει και να μην γυρίσει τέτοια χρόνια. Έτσι εξηγάει. Ναι, άλλα εσκέρια αυτό το τραγούδι. Δεν είναι κοτσέκι αυτό, Κατσουλαμάς είναι. Ναι, ωραία, Κατσουλαμάς και επιτραπέζιο. Λοιπόν, ποιο θέλεις τώρα να παίξεις? Αυτό που έλεγες, τι είναι αυτό που είπες? Αυτό που είναι, Πώς το είπες, κύριε Σπυρό? Σενελέρ που λένε. Πώς? Σενελέρ. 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 Εσκερί, να το ξέρεις, εσκερί γάτηση. Εσκερί γάτηση. Εσκερί γάτηση. Τι σημαίνει? Ασκερί γάτηση είναι Στρατού. στρατιωτικός σκοπός. Ωραία, το ασκέρι. Και είναι ότι τώρα ιδέα, αλλά λες χορεύεται κιόλας. Ωραία. Με μαντήλια, άντρας και γυναίκα απέναντι. Εγώ θα το παίξω να το χορεύει. Εγώ μπορώ να το τραγουδήσω τουρκικά, αλλά σε το χορεύει σίγουρα με τη λίρα. Ό,τι θα κάνει είναι δικιά μου δουλειά. Θα κάνει το πρόγραμμα σας, εγώ το δικό μου. Το ρεφρέν πάει και ρεφρέν. Θα το χορεύει κανονικά, έτσι, αντικριστά, όπως χορεύει το Κατσουλαμά. Πάει το βήμα το ίδιο. Όπως έτρεξα το, πώς το είπαμε, δεν γίνεται τεστέ. Το κοτσέκι. Πώς το κοτσέκι. Όπως το κοτσέκι. Το κοτσέκι όμως εσύ αλλιώς το χορεύεις. Το κοτσέκι χορεύεται κουτσάκι. Ναι. Σηκώνεις το πόδι σου ψηλά. Έτσι. Αυτά το χορεύεις κανονικά Κατσουλαμάς. Έτσι, κονιστά. Ακουνάς η κοπέρα θα κουνάει και τα στήθια της, ασβούστολια, έτσι, αντικριστά. Μαντήλι με μαντήλι, κρατάτε και το χέρι, κάντε και μεταβόλες χορεύοντας. Ξέρεις τι ωραία φάση έχει. Ναι. Πολύ. Το χόρευμα δική σε αυτό, έτσι. Βέβαια. Αυτά τώρα, αυτά που σε πήρε θα είστε πρώτοι. Δεν υπάρχει. Αυτά θα τα κάνει με πρόγραμμα καλό, δεν είμαστε γεροί. Είτε εδώ, είτε και όπου να είναι. Έτσι. Και εδώ ακόμα μπορούμε να το κάνουμε. Να έρθει με στολή εδώ πέρα μέσα στην πλατεία. Εδώ μέσα ένα φριαμένο του μιας. Να ξέρουν τι θα πει Σπύρος. Άσε το ξέρει ο κόσμος. Δεν υπάρχει τελειώς. Δεν τον πάω εγώ πενιντζίδικα. Δεν τον πάω εγώ μερικά.